Ευχαριστώ. Λοιπόν, είναι σχετικά απλά. Ναι, το πρώτο πράγμα είναι ότι θα σας το πω αλλιώς για να μην μπερδευτείτε και να μην ευριάσετε. Ο μικρός πρίγκιπας, σε κάποια φάση, θα έχετε διαβάσει βέβαια, φαντάζομαι, σε κάποια φάση λοιπόν πάει και βλέπει τον βασιλιά. Και ο βασιλιάς του εξηγεί ότι όποτε γουστάρει μπορεί να ανάψει τα αστερία. Να βάλει τον ήλιο και τα λοιπά. Του λέει ο μικρός πρίγκιπας, κάνε το. Λέει όχι τώρα. Και πάνω κάτω το κάνει όταν βγαίνει. Άρα, τις καλύτερες εντολές που μπορεί να κάνει ο γονείς είναι αυτές που είναι αποδεκτές. Πολλοί από εσάς νομίζετε ότι επειδή κάνετε εντολές, θα είναι εντολές. Ας πούμε, εσύ πίστεψες ότι θα κλείσουν τα κινητά τους. Θέλω να σου πω, πόσα δευτερόλεπτα το πίστεψες. Δεν το πίστεψα, τους τα παίρνω για να τα κλείσω. Όχι, εγώ δεν το έκανα πολλές ομιλίες και πάντοτε υπάρχουν. Ωραία, το ακούμε. Παρόλο που πιστεύω. Γιατί ζητάς κάτι που δεν πιστεύεις. Σταματάς. Αυτό είναι το πρώτο όριο που πρέπει να θέσεις. Είναι μη ζητάτε κάτι από τον άλλον που δεν μπορεί να δώσει. Το σταματάμε αυτό. Δηλαδή αυτό σημαίνει ότι όταν δίνετε εντολές, ουσιαστικά λειτουργείτε σαν μια μηχανή Turing. Δηλαδή δίνετε εντολές, περιμένετε μια αποδοχή και μετά εξετάζετε την αξιολόγηση. Όταν είσαστε σε πλαίσιο μηχανής Wiener, έχετε ανάδραση. Δηλαδή λέτε ένα πράγμα, βλέπετε ότι δεν περνάει, τότε δεν θα το πείτε 300 φορές. Ή πρέπει να το πείτε αλλιώς, είναι το ίδιο στη διδασκαλία. Δηλαδή εξηγείς μια έννοια, σηκώνει το χέρι, λέει δεν κατάλαβα, δεν θα πεις ακριβώς το ίδιο πράγμα. Λοιπόν, όταν θα το πεις αλλιώς, θα πρέπει όμως να είναι ισόμορφο. Στην τρίτη φορά θα το πεις αλλιώς και δεν συμφωνεί, έχουμε ένα θέμα. Άρα μετά πρέπει να το κάνεις εκτός τάξης. Άρα, όταν είπες, ας πούμε, ότι έχω μια μεγάλη εμπειρία με τα παιδιά 30 χρόνια, κάνεις ένα στρατηγικό λάθος ότι μεταφέρεις την εμπειρία της διδακτικής στη μάνα. Όχι, και με τα δικά μου τα παιδιά, ο μεγάλος είναι 27. Ναι, δεν πειράζει. Δεν σου το είπες και σαν να πειράζει. Τι εννοώ με αυτό. Δεν έχεις εμπειρία γιατί είναι σαν να έχεις μόνο 4 μαθητές. Ας πούμε, διαχειρίζεις ένα φροντιστήριο. Εντάξει. Ο κύριος, ας πούμε, διαχειρίζεται ένα φροντιστήριο. Και σου λέει, εγώ έχω 4 μαθητές. Και του λες, δεν είναι φροντιστήριο. Δεν γίνεται. Άρα, σε επίπεδο διδασκαλίας, το να έχεις 4 παιδιά είναι πολύ μικρό δείγμα. Άρα, έχουμε ένα τεράστιο δείγμα από άλλον τομέα όμως. Μπορεί εκεί πέρα 30 χρόνια ξέρετε, φαντάζομαι ότι θα μιλάμε για εκατοντάδες, να μην πω χιλιάδες. Αυτό σημαίνει ότι η διαχείριση δεν πρόκειται από το θέμα της διδασκαλίας, πρόκειται από τη σχέση μάνα-παιδί. Άρα, το πρώτο πράγμα που πρέπει να αποδεχτεί ο γονιός σε αυτό το πράγμα είναι ότι δεν έχει γνώση όλων των σχέσεων. Ξέρω ότι λέτε ναι, για να συμφωνήσουμε, αλλά θα σας αποδείξω ότι δεν είναι αυτό που σκεφτήκατε. Λοιπόν, πατέρας, μάνα, γιος, κόρη. Είμαστε εντάξει. Ένας καλός πατέρας είναι κάποιος που έχει καλές σχέσεις με τους 3. Συμφωνούμε. Αλλά ξεχνάει ένα πράγμα. Ο καλός πατέρας είναι ότι αυτοί οι 3 έχουν μια σχέση στην οποία δεν έχει πρόσβαση. Όταν έχουμε 4 άτομα, έχουμε 6 σχέσεις. Ενώ εμείς νομίζουμε ότι έχουμε 3. 1, 2, 3. Όχι, όχι. Υπάρχει λοιπόν ένα άλλο τρίγωνο. Αλλά σας δίνω ένα παράδειγμα για να καταλάβετε το θέμα μετά όλα. Αυτή θέλει να πάει κινηματογράφο. Να δει ένα έργο. Εντάξει. Να δει ένα έργο. Μιλάει στον αδελφός. Το παρουσιάζει το έργο πιο αδελφικά. Άρα συμφωνούν. Μετά πηγαίνουν στη μάνα, δεν πάνε στον πατέρα. Και λένε, εμείς θέλουμε να πάμε να δούμε το έργο τα. Η μάνα σου ακούει το έργο, φαίνεται μια χαρά το έργο, ποιο είναι το πρόβλημα. Ναι, αυτοί έκαναν όλη αυτή τη διαδικασία για να πάρουν έναν νέο. Τώρα, πάνε στο πατέρα. Επειδή τους είπες εσύ ότι πρέπει να τον ενημερώσω. Άρα ο πατέρας, σοβαρός,
το στυλοβάτι της οικογένειας, πιο σπουδαίο όλη της οικογένειας, εφόσον ακούει την εκφώνηση του προβλήματος, λέει, το πεις στη μάνα σου. Επειδή έχουν προβλέψει αυτή την κίνηση, που είναι θεαματική κίνηση και καινοτομία, όπως καταλαβαίνει, λένε αμέσως ναι. Ναι, βεβαίως πάλι. Ποιο είναι το ηθικό δίδαγμα αυτής της υπόθεσης? Αυτά τα παιδιά ξέρουν ότι είναι μικρά. Άρα δεν μπορούν να κάνουν ποτέ κάτι άμεσο που θέλουν να κάνουν. Θα είναι πάντα έμεσο. Εσύ, επειδή είσαι ενδιάμεσο, σε συμφέρει να είσαι σε συμμαχικό πλαίσιο. Και αυτός, επειδή είναι ο αρχηγός, έχει επιβεβαιωθεί ότι είναι ο αρχηγός. Αυτό είναι μια οικογένεια που λειτουργεί μια χαρά. Μόλις αυτό αρχίζει και το λέτε στα παιδιά, ή τα παιδιά το λένε στον πατέρα σου, εσάς το λέτε. Εγώ είμαι ο κοπόνος σίγουρα. Αλλά συνήθως αυτό γίνεται με τα χρήματα. Εντάξει. Αλλά ζητάει χρήματα, δεν είναι χρήματα. Με τα αλάσκα που κάπου, αλλά τέλος πάντων πάνω κάτω είναι αυτό. Αλλά πώς θα ζητήσει χρήματα σε αυτό? Πάνω κάτω θα περάσουν από σένα, αλλά το πιο ωραίο θα κάνουν και τη σύγκριση. Εσύ έδωσες τόσο, λίγο στην άλλη. Μετά η σύγκριση είναι με ποια αναλογία. Αυτός είναι αγόρι. Εγώ πώς θα πάω στο κόρσο? Θα αγοράσω 400 παπούτσα, τα έχω ανάγκη γιατί είμαι 40 πονταρούσα. Δεν έχετε δει ποτέ τα αρμάρια από δύο συζύγους, όπου η γυναίκα ενοχλείται από την λεπτή ύπαρξη μιας κοινωνίας ρούχων, ενώ το άλλο είναι γεμάτο, και το πιο ωραίο είναι ότι δεν έχω τίποτα να φορέσω. Άρα, το λέω λοιπόν αυτά τα πρώτα όρια προέρχονται από το παράδειγμα. Στην πραγματικότητα, κατά μέσο όρο, μια γυναίκα όταν έχει 2 παιδιά έχει 3. Άρα εσύ νομίζεις ότι το πρόβλημα προέρχεται από το μεγάλο αγόρι. Δηλαδή φαντάζομαι ότι δεν λειτουργεί ποτέ με υπολογιστή, όλα αυτά που είπες δεν τα κάνει ποτέ αυτός, δεν γίνεται? Εννοείται να ασχολείται με τα κινητά. Ναι, όλα αυτά που είπες. Όχι, εντάξει, δεν ασχολείται τόσο πολύ όσο τα παιδιά. Βλέπω ότι υπήρχε μια μικρή υπέρβαση, αυτός κοίταξε να μου πάνω παιδιά. Θα συνηθίσετε στο σπίτι, με πάνω κάτω τι θέλω να πω. Το παράδειγμα ενός αγοριού, το πρώτο είναι ο πατέρας. Άρα πάνω κάτω του λες του παιδιού, μη κάνεις αυτό που κάνει ο πατέρας σου. Ο πατέρας σου επειδή το κάνει, δεν του το λέει τόσο πολύ, σου το λες εσύ. Γιατί βλέπει το μικρό του εαυτό να κάνει αυτό που κάνει. Άρα, λέω λοιπόν ότι το πρώτο όριο είναι να σκεφτούμε την ανάδραση. Δηλαδή, ζητάμε από τα παιδιά μας να κάνουν κάτι που μοιάζει με αυτό που κάνουμε, να τους λέμε να μην κάνουν αυτό που είναι αυτό που κάνουμε. Στο τέλος έχουμε ένα οξύμορο. Όταν όμως σε μια οικογένεια υπάρχουν και μεγάλα αδέρφια, ίσως και αυτοί να λειτουργούν σαν γονείς, χωρίς να το καταλαβαίνουν. Ναι, αλλά τότε άμα λειτουργούν σαν γονείς θα ασκήσουν μια πίεση προς τα κάτω και όχι προς τα πάνω. Το θέμα είναι ότι αν στο τέλος είναι οι γονείς, τα μεγάλα αδέρφια και όχι εσείς. Γιατί μπορεί ξαφνικά να έχετε μετατραπεί σε παππούς και γιαγιά. Άρα, αν έχετε μετατραπεί σε παππούς και γιαγιά, να ξέρετε ότι εσείς είστε φτιαγμένοι να κάνετε όλα τα χατήρια. Άρα, ένας τρόπος ύπνους. Το καταγράφεις, δηλαδή το λες βέβαια στον γιο σου που είναι 27 χρόνων. Είναι να μεταφέρεις το πρόβλημα σε αυτό. Δηλαδή, ξαφνικά εσύ κάνεις όλα τα χατήρια από το μικρό και του λες τον άλλον, εσύ το κάνεις. Εγώ του κάνω όλα τα χατήρια. Που είναι μεγάλη. Θα δείτε ότι ξαφνικά υπάρχει μια ανάδραση. Όσο εσύ θα λες το μικρό μη κάνεις αυτό, ο μεγάλος θα αφήνει το μικρό να το κάνει. Μόλις εσύ σταματήσεις. Αυτό είναι μια τεχνική που παραδείγουμε και στις ευρωπαϊκές χώρες. Αυτό δεν το παρατηρήσει. Αυτό λοιπόν είναι η ανάδραση. Εφόσον υπάρχει ασφαλιστική δικλείδα, ασχολείται με αυτό. Μόλις εξαφανίζεται η ασφαλιστική δικλείδα, κάπου πρέπει να εμφανιστεί. Άρα έχει πολύ. Ξέρετε, όταν θέλουμε να ενταχθεί μια χώρα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, υπάρχουν μερικοί που είναι εναντίον. Μερικές φορές όμως τρώνε συνεχώς τους φαλιάρες από τους άλλους, ότι εσείς είστε εναντίον. Κάποια φάση βαριούνται και λένε: OK, εγώ είμαι υπέρ. Ξαφνικά υπάρχουν άλλοι που είναι εναντίον. Και έτσι κάνει τόσα χρόνια, με 5 βίζετε, εγώ ήμουν εναντίον.
Εσύ τώρα τι κάνεις, δεν θα τους αφήσουμε να μπουν. Άρα πρέπει πρώτα, όταν υπάρχουν μεγάλα αδέλφια, να αποφασίσεις αν είναι αδέλφια ή γονείς. Όμως εσείς είστε υπέρ του να υπάρχουν κανόνες για τα μικρά παιδιά. Εγώ είμαι υπέρ του να υπάρχουν μετακανόνες, αλλά όχι κανόνες. Μετακανόνες. Δηλαδή, στο σκάκι που σας είπα, ο πρώτος μετακανόνας που δεν υπάρχει στο σκάκι είναι ακουμπάς, παίζεις, άφησες, έπαιξες. Δεν του έχεις μάθει τίποτα άλλο. Αυτό σημαίνει ότι μετακανόνα. Έχοντας αυτόν τον μετακανόνα, θα δεις ότι ξαφνικά δεν θα κάνουν φασαρία πάνω στο σκάκι. Ενώ αν δεν βάλεις αυτόν τον μετακανόνα, έχεις παιδιά που συνεχώς ακουμπάνε όλα τα κομμάτια, τα ξαναβάζουν, τα ξαναβάλουν, τα βάλουν και σε πρίζουν τα σηκώτια. Μόλις συμφωνήσεις ότι αυτό είναι μια συμφωνία, τότε η επίπτωση στους κανόνες είναι πιο ορθολογική. Γιατί πρώτον εξηγείς ότι οι κανόνες δεν είναι δικοί σου, είναι το σκάκι. Δηλαδή δεν μπορεί επειδή είναι ο γιος σου ξαφνικά ο ύπος θα πετάει το την άνω σαν είναι επίγασος. Άρα, επειδή είναι μετά που μπορείς να του πεις «Α, το ακούμπησες στον ύπο». Αυτός τώρα δεν θέλει να το βάλει εκεί πέρα και του λέει «Αυτό είναι ο κανόνας». Αλλά δεν φταίς εσύ, ενώ εσύ έτσι όπως το παρουσιάζεις, έχεις επιβάλει κανόνες χωρίς εξήγηση. Όχι ποτέ, πάντοτε εξηγούμε. Αλλά αυτό που λέω είναι ότι πρέπει να βάζεις τους κανόνες στο δικό σου σπίτι. Δεν σε νοιάζει τι κάνουν στα άλλα σπίτια, γιατί συνεχώς μα ο φίλος μου, μα η φίλη μου, μα η ξαδέρφη μου. Στη διδασκαλία κοιτάζω και τις κινήσεις των χεριών. Ναι. Okay. Εγώ όταν βλέπω αυτή την κίνηση, δεν ξέρεις τι σημαίνει. Σημαίνει ότι δεν έχεις χρησιμοποιήσει τους μετακανόνες, ότι έχεις βάσει τους κανόνες και θεωρείς ότι είναι αυτονόητο να τους ακολουθούμε. Ενώ οι κανόνες είναι αυθαίρετοι. Ξαναλέω, όσο λέμε για τους κανόνες με έναν τρόπο που είναι απλώς πιστικός, αλλά δεν είναι εξηγηματικός, τότε είναι αυθαίρετοι. Είναι η διαφορά μεταξύ των αξιών και των αρχών. Οι γονείς θα ήθελαν, το πιο απλό είναι να υπάρχουν αρχές. Αλλά είναι ξέρουν. Στην πραγματικότητα αυτό που θα θέλατε είναι να υπάρχουν αξίες. Δηλαδή όταν διδάσκετε στο παιδί σας αυτό είναι μια αξία, όπως το φιλότιμο, δεν το διδάσκετε γιατί έχει όφελος. Οι αρχές είναι αυθαίρετες και αλλάζουν. Αλλάζουν συνεχώς. Δηλαδή οι αρχές που είχατε εσείς ως γονείς με το πρώτο παιδί μπορεί να έχουν αλλάξει με το τέταρτο. Οι αξίες σας όμως δεν άλλαξαν. Το θέμα είναι ότι αν λοιπόν. Η κοινωνία άλλαξε. Ο πρώτος δεν είχε αυτές τα πράγματα που έχουν η τεχνολογία. Αλλά θέλω να πω, η κοινωνία λειτουργεί με την επικοινωνία. Η ανθρωπότητα λειτουργεί με τη συνεννόηση. Μπορούμε να επικοινωνούμε και γι' αυτό λέμε επικοινωνία μπουζούκι και δεν λέμε ποτέ συνεννόηση μπουζούκι ή το αντίθετο. Για φανταστείτε. Βλέπετε, στην πραγματικότητα μπορούμε να επικοινωνούμε και να μην συνεννοούμαστε. Άρα ο στόχος των γονιών δεν είναι μόνο να επικοινωνούν, είναι να συνεννοούνται. Για να υπάρχει λοιπόν συνεννόηση, το βασικό στοιχείο είναι οι αξίες. Π.χ. εγώ όταν τους κάνω το Skype, γι' αυτό επιμένω για το Skype, πριν παίξουν, τους λέω τις αξίες των κομματιών. Θα μου πεις τι μας ενδιαφέρει. Είναι πολύ απλό. Αν το παιδί καταλάβει ότι ο στόχος είναι να πάρεις κάτι και να πάρεις ανταλλαγή, άμα δεν ξέρει ότι αυτό που έχει αξίζει περισσότερο από αυτό, δηλαδή άμα έχει έναν πύργο και πάρει ένα πιόνι, και όταν του πάρει τον πύργο, έχασε. Αλλά αυτός νομίζει ότι είναι το πάρεις. Άρα δείχνουμε πρώτα τις αξίες πριν το παίρνιο. Εφόσον παίζει το παίρνιο, για τα μικρά παιδιά εγώ τους συστήνω να βάζουν ονόματα στα πιόνια. Αν δεν βάζουν ονόματα στα πιόνια, έχουν κοιτάξει να τα χάνουν. Αν βάζει τα ονόματα, τους βάζουν συνήθως να βάλουν τους φίλους τους. Αυτός εδώ είναι ο Γιώργος, αυτός είναι ο Ανδρέας κλπ. Και μετά τους κάνουν εξυπίτες, του λέω: Πού είναι ο Ανδρέας? Πάει ο Ανδρέας, τον έφερα. Και μετά το πιο ωραίο είναι να δεις το λοιπόν το παιδάκι και λέει: Όχι, θα μου φας τον Ανδρέα. Ενώ ο Ανδρέας δεν είναι εκεί πέρα κανονικά. Άρα, ο κώδικας είναι ότι αν έχουμε πρώτα αξίες και αν έχουμε διδασκαλία πάνω στο θέμα των αξιών, τότε δεν είναι πια αυθαίρετες οι αρχές. Αν ρωτήσετε κάποιον γιατί κάνουμε ροκέ στο σκάκι, θα έχει διάφορες εξηγήσεις. Η μόνη εξήγηση σωστή είναι επειδή στο σκάκι έχει γωνίες. Αλλά όταν θα το εξηγήσει το ροκέ, θα καταλάβει ότι λόγω της γωνίας
έχει νόημα. Άμα δεν υπήρχε γωνία, θα κάνουμε ποτέρωκε. Άρα υπάρχουν μερικοί κανόνες που προέρχονται από τις αξίες. Μία αξία που έχουμε στο σκάκι είναι ότι ο βασιλιάς έχει το σταυρό. Άρα προστατεύουμε τον βασιλιά μας, και εδώ είναι μεγάλη διαφορά, να θες να δεις, και εγώ δεν το παρουσιάζω σαν ανταγωνιστικό. Σου λέω, ο στόχος σας στο σκάκι δεν είναι να σκοτώσετε τον βασιλιά του αντιπάλου, όπως λέμε συχνά. Είναι να προστατεύσετε το δικό σας. Εντελώς διαφορετική προσέγγιση. Και θα δείτε ότι ξαφνικά υποστηρίζουν ένα αμυντικό σύστημα που είναι πολύ πιο καλά δομημένο. Γιατί πολύ συχνά, με έχεις παίξει με πιο μικρούς, κάνουν γρήγορες κοινές επιθετικές και τρώνε από μία αντεπίθεση και σου λέει πότε ήρθε αυτό. Άρα, δίνω ένα παράδειγμα στις πολεμικές τέχνες που τώρα έχω κάνει. Να καταλάβεις τι μπορείς να περάσεις στα μήνυμα. Βλέπεις, ας πούμε, τις δύο αυτές εδώ να κάνουν πολεμικές τέχνες. Χυμαγκράβη. Τις βλέπεις και εγώ τους λέω το εξής. Τώρα αυτή που θα νικήσει είναι η πρώτη που χτυπάει την άλλη. Το πρώτο χτυπούν. Όταν τις βλέπεις κανονικά, πάνω κάτω χτυπιούνται συνεχώς για να πάρουν τους περισσότερους πόντους. Αυτό είναι οι αρχές. Τώρα βάλεις την αξία. Δεν λες. Μόλις σε χτύπησε, συνεχίζει. Τότε θα δεις ότι ξαφνικά την πρώτη επίθεση που θα την κάνει πολύ πιο προσεκτικά, γιατί λέει από ένα λάθος και εγώ τέλειωσα. Άρα εδώ είναι το ίδιο με τα παιδιά. Είναι το θέμα του μη αναστρέψιμο. Όταν τους μαθαίνουν λοιπόν ακούμπησες παίξε, με οποιοδήποτε είναι το κόστος. Πολύ συχνά εμείς νομίζουμε ότι έχει σχέση με το σκάκι. Αυτό είναι ο μετακανόνας. Αυτό σας λέω. Πρέπει να υπάρχουν μετακανόνες που προέρχονται από τις αξίες, οι οποίοι θα δημιουργήσουν κανόνες οι οποίοι είναι επακόλουθοι των αξιών και όχι αυθαίρετοι. Ενώ άμα δεν εξηγήσετε το πρώτο πράγμα, έχετε διάφορα προβλήματα. Π.χ. αγαπούν πολύ τους υπολογιστές, τώρα, παλιά, όταν έλεγες εγώ είμαι πώς να το πω, τον υπολογιστό, είναι ότι ήξερε γλώσσες προγραμματισμού. Τώρα δεν ξέρουν. Όταν κάνουν κλικ στο ίντερνετ, λένε ότι ξέρουν οι υπολογιστές. Άρα έχουμε τώρα το παράδοξο, πριν 30 χρόνια είχαμε περισσότερους ανθρώπους που προγραμμάτιζαν από τώρα. Τώρα έχουμε πολύ περισσότερους που απλώς μπαίνουν στο ίντερνετ. Το πιο απλό είναι όταν το πρόβλημα έχει έναν υπολογιστή, είναι μερικά παιδιά που δεν ξέρουν καν να το κλείνουν. Π.χ. το κλείνουν από κάτω, το σβήνουν. Και δεν ξέρουν ότι επειδή έχει δίσκο πρέπει πρώτα να βγάλεις τις κεφαλές. Άρα η διαδικασία που σου λέει ο υπολογιστής shutdown, στην πραγματικότητα είναι πάρα πολύ απλό. Είναι ένα pick-up και έχει ένα χέρι, το οποίο έχει τη βελόνα. Αν το σταματήσει το pick-up έτσι, η βελόνα καρφώνεται. Άρα τι σου λέει, όταν θα το σταματήσει, σηκώνεται η βελόνα, καρφώνεται και καλή. Τέλος πάντων, αυτό είναι διάφορα πράγματα. Η ιδέα ποια είναι, όταν βλέπετε τα παιδιά να τον σβήνουν και να ανάβουν τον υπολογιστή ή το κινητό τους, στην πραγματικότητα δεν ξέρουν αν κάνουν κάτι καλό ή κακό, γιατί δεν ξέρουν καν τι είναι μέσα. Πόσοι από εσάς έχετε κλείσει τη τηλεόραση, γιατί έχει ένα πρόβλημα, και την ανάβετε ξαφνικά αμέσως. Είναι το τέλειο για τη διαλύσετε. Γιατί έχετε τους πυκνοτές. Αλλά τα ανέβει ξαφνικά και λες, ενώ ο άλλος, ο ειδικός θα σου πει, σβήνεις και άφησε μερικά δευτερόλεπτα και μετά ξαναπατάς. Να φαίνεται να είναι ανούσιο. Αν τώρα το εξηγήσεις εσύ, μην ξαναπατήσεις πριν από 3 δευτερόλεπτα, είναι σίγουρο θα δοκιμάσεις. Αυτό. Γι' αυτό έλεγα. Είναι κάπως απλό, αλλά μεταβιβάζεται σε άλλο επίπεδο. Η πίεση για την οποία μιλάς εσύ είναι ότι επειδή ξέρεις το αποτέλεσμα από μετά. Όχι πίεση, κάποιος σκόπος, να βάλει κάποια προσπάθεια. Ναι. Η πίεση λοιπόν είναι αν το πρόβλημά σου είναι αν είναι αυτοπίεση ή όχι. Λοιπόν, εγώ αυτό που έχω δει με παιδιά, όταν γουστάρουν ένα πράγμα, αν ήξερες πόσο πιέζονται μόνα τους, δεν μπορείς να το φανταστείς. Δηλαδή, ας πούμε, άμα έχει ένα παίγνιο και πρέπει να περάσουν από το ένα επίπεδο στο άλλο, μπορεί να κάνουν 17.000 προσπάθειες. Ενώ άμα τους έλεγες εσύ κάνει το αυτό, θα λέγω εγώ τι είναι αυτό. Άρα, άμα δεν υπάρχει ο εγκέφαλος, την ώρα που το ευχαριστιέται ο εγκέφαλος, παράγει ουσίες. Στην πίεση δεν παράγει τις ίδιες ουσίες. Άρα, στην πραγματικότητα πρέπει να έχει ταυτόχρονα μια ευχαρίστηση και όταν έχει περισσότερη ευχαρίστηση λόγω των ουσιών που παράγει, τότε αυτό που εσύ θεωρείς πίεση, λίγο κόπο και παραπάνω, το κάνει φυσιολογικά χωρίς να το ξέρει. Το πιο
το κλασικό που βλέπετε ως γονείς, βλέπετε ένα παιδί να ασχολείται με ένα θέμα που εσείς δεν σας ενδιαφέρει και πάρα πολύ και κρατάει ώρες πάνω στο τραπέζι να τι κάνει. Π.χ. το puzzle. Πάρτε ένα puzzle με 5.000, εσείς θα είχατε ανατινιάξει τα μυαλά σας τότε. Και λέτε, ο άλλος συνεχίζει το κάνει. Λοιπόν, αυτό είναι επειδή αντιθέτως έχετε βάλει σαν ένα κανάλι μέσα από το οποίο η ευχαρίστηση και η χαρά μετά προκαλεί μεταχαρά. Και ένα άλλο που πρέπει να ξέρετε είναι ότι το παιδί όταν είναι χαρούμενο, είναι πολύ πιο χαρούμενο αν είναι χαρούμενοι οι γονείς. Εξηγώ. Μπορεί να κάνει, ας πούμε, 10 ώρες για να κάνει ένα puzzle, το τέλειωσε, πάει και το δείχνει στη μάνα. Αν η μάνα πει, εντάξει, του έχει κόψει πολύ από τη χαρά που είχε. Άμα όμως δει ότι η μάνα του είναι εντυπωσιασμένη από το γεγονός του απανέτου, τότε έχει μεταχαρά. Άρα να θυμάστε ότι η χαρά κουράζει, ενώ η μεταχαρά δυναμώνει. Και αυτό είναι που σας έλεγα με τα παιδιά που βοηθούν τους άλλους. Μερικά παιδιά το να γράψουν την κόλλα τους τους προκαλεί μία χαρά, το να γράψει ο άλλος με ελάχιστη βοήθεια και να μην κοπεί, τους προκαλεί μεγαλύτερη χαρά, γιατί είναι μεταχαρά, γιατί είναι οι άλλοι. Και κατάφερε να τον βοηθήσει. Για να έρθει η χαρά μας πρέπει κάποτε να γνωρίσουν κάτι. Είναι η διαδικασία για να το γνωρίσουν. Χρειάζεται στην αρχή ίσως. Η γνώση προέρχεται και αυτό από ένα παίγνιο. Αυτός μπορεί να σας εντυπωσιάζει, δηλαδή εγώ το βλέπω, ας πούμε, στην ηλικία σας, στην Κύπρο, είναι ελάχιστοι που παίζουν Skype. Λοιπόν, ωραία. Εγώ έχω πάει σε δεν ξέρω πόσα δημοτικά και διαγωγεία, είναι απειροελάχιστοι αυτοί που δεν παίζουν. Γιατί όταν το βλέπουν, αυτό το τέρας, δηλαδή φανταστείτε και λίγο τα μεγέθη του παιδιού σε σχέση με αυτό. Πρέπει να δείτε τα παιδιά να είναι πάνω, άρα βάζουμε 2 τραπέζια, τα παιδιά να είναι πάνω, τα γόνατα πάνω σε πολυθρόνες και να μπορούν να παίξουν. Που εσείς πόση ώρα τα κάνετε. Ωραία. Όταν λοιπόν βλέπετε μικρά παιδιά που είναι μικροί άνθρωποι και κάνουν αυτό το πράγμα 2 ώρες, σε ένα άλλο σχολείο τους είχα κάνει ασκήσεις μόνο με μολύβια. Αφού δεν αυτοκτόνησαν οι δασκάλες όταν το είδαν, αλλά είχα πει θέλω να μου φέρετε μολύβια, μαύρα μολύβια. Και κάναμε μόνο ασκήσεις με μολύβια. 2 ώρες, 120 παιδιά. Τετάρτη δημοτικού, πέμπτη δημοτικού, έκτη δημοτικού. Πρώτα απ' όλα τα φαντάζεστε τα 120 μαζί πως είναι. Δεν θέλετε να το φανταστείτε. Λοιπόν, κι όμως το κάνουν. Και το πιο ωραίο είναι ότι βοηθάει ο ένας το άλλο. Και βέβαια στο τέλος δεν είχαμε αρκετά μολύβια, αλλά ο ένας έδινε το πρόβλημα και το έδινε του άλλου πάρει και στη μολύβια να το κάνεις. Αυτό οι δασκάλες δεν μπορούσαν καν να το φανταστούν. Άρα, άμα τις έλεγα από την αρχή, εγώ θα κάνω 2 ώρες πίεσης με μολύβια, τότε απ' όλα εγώ στα παιδιά δεν είπα ποτέ θα κάνουμε 2 ώρες τη διάσταση. Αλλά μετά τα παιδιά δεν ξέραν ότι κάναμε 2 ώρες. Άρα αυτό είναι το χάσιμο χρόνο. Το χάσιμο χρόνο του δασκάλου μεταφέρεται στον μαθητή ως επένδυση. Και ο μαθητής δεν αντιλαμβάνεται ότι κάθεσε τόσες ώρες. Θέλω να συνειδητοποιήσεις ότι στο πανεπιστήμιο μετά από 45 λεπτά σου λένε ότι πρέπει να κάνεις ένα διάλειμμα υποχρεωτικό, στο Λύκειο είναι ακόμα χειρότερο όπως και το κουδούνι. Και τώρα φαντάσου παιδιά σε δημοτικό να κάνουν 2 ώρες χωρίς και να αναγκάζονται οι δασκάλες και στον νηπιαγωγείο να πούν να τους δώσουμε να φάνε μετά. Σε αυτό το επίπεδο είμαστε, εντάξει. Και το κάνουν άνετα. Η χαρά, δεν μπορείς να φανταστείς τη δύναμη της χαράς του παιχνιδιού για να παράγει γνώσεις. Οι μεγάλοι επιστήμονες είναι πολύ μεγάλα παιδιά. Έτσι. Και είναι αυτοί που παράγουν το περισσότερο έργο. Όλοι αυτοί που κάνουν αγκαρίες για ενήλικους, πάνω κάτω είναι της κοινωνίας και θα φύγουν. Αν βλέπετε τον Άλμπερτ Άινσταϊν πώς συμπεριφερόταν έως τα 76, θα λέγατε λίγο για την ποίηση. Αλλά έφυγε από το στομάχι. Και ο κύριος Πρέπει και αυτό δεν είναι η ερώτηση, ήταν πολύ περισσότερο, μπορεί να είναι οι κανόνες. Δηλαδή, αν η αξία μου είναι το να αγαπάς τον Θεό σου, όλη σου η δύναμη, ξέρω εγώ, το πλησίο σου, είναι η αξία, δεν θα χρειαστεί να πει κάποιος στον κανόνα μην βλέψεις ή μην φωνεύσεις. Είναι κάπως έτσι. Είναι εντελώς αυτό. Είναι εντελώς αυτό. Στην πραγματικότητα, ναι, είναι εντελώς αυτό. Η καινοτομία του Χριστού είναι να μην φέρει μια 11η εντολή.
και να εξηγήσει ότι πρέπει να αγαπάτε αλλήλους. Και η ιδέα ποια είναι? Είναι ότι όταν έχεις 10 απαγορεύσεις, συνεχώς αναρωτιέσαι αν το κάνεις σωστά ή όχι. Όταν έχεις μόνο μία καθοδήγηση, για να την εκπληρώσεις, δεν προλαβαίνεις να κάνεις τις άλλες 10. Π.χ. σας δίνω ένα παράδειγμα που το ξεχνάμε συχνά. Εδώ είστε όλοι χριστιανοί, υποτίθεται. Λέτε ότι ακολουθείτε τις 10 εντολές, υποτίθεται, αλλά στην πραγματικότητα έχετε ξεχάσει τι λένε ακριβώς, γιατί μία από τις 10 εντολές δεν γίνεται από τους χριστιανούς. Ποτέ. Γιατί σε εμάς είναι η Κυριακή. Δηλαδή, ακόμα και αυτό δεν το έχουμε ξεχάσει, ότι οι 10 εντολές ήρθαν πριν τον Χριστό. Άρα, η ημέρα του Κυρίου δεν είναι η Κυριακή τότε. Άρα, στις 10 εντολές όταν τις διαβάζεις, είναι γραμμένο Σάββατο να μην κάνεις κάτι. Εμείς λέμε ότι το πιστεύουμε. Εδώ είναι ακριβώς το πιστεύουμε σε αρχές που δεν έχουμε αναλύσει. Ενώ αυτό που σου λέει, και μάλιστα να θυμάστε, για όσους έχουν διαβάσει βέβαια τη βίβλο, ότι ο Χριστός σε κάποια βάση κατηγορείται ότι έσωσε άνθρωπο το Σάββατο. Και τους απαντάει, μα εσείς κάνετε άλλο πράγμα, ακόμα και το Σάββατο, επειδή πέφτει 8 μέρες μετά τη γέννηση. Έχασαν τις αξίες και τους κανόνες. Αυτό είναι το θέμα. Άρα, όντως, αυτό που έλεγα και προηγουμένως για τους μετακανόνες, είναι ότι είναι δύσκολο όταν ακολουθείς σαν αξία αγαπάτε αλλήλους να σκοτώσεις κάποιον. Όταν όμως δεν το έχεις σαν αξία, το να μην σκοτώσεις κάποιον φαίνεται πίεση. Και μερικές φορές σου έρχεται να το σκοτώσεις. Άρα εδώ είναι το ίδιο. Όχι, το καταλάβατε πάρα πολύ καλά και το χαίρομαι για την επεξήγηση που δώσατε. Είμαστε εντάξει. Νομίζω μετά από τις